Video αντιδράσεων είναι άτομα που κάθονται μπροστά από την κάμερά τους, βλέπουν ένα βίντεο και δεν αντιδρούν με κανένα τρόπο. Μετά έρχονται και λένε ότι για να φτιάξεις reaction βίντεο είναι δύσκολο. Για ακούστε λίγο τους λόγους του. Να πώς κάνεις edit. Παίρνεις το βίντεο της κάμεράς σου και μετά βάζεις το βίντεο που είδες κάτω και πατάς export, πατάς create και μετά περιμένεις. Αυτό είναι το processing και editing που λέει ότι είναι δύσκολο. Τι βλάκας. Μα τότε πώς έγιναν τόσο διάσημοι? Είναι πολύ απλή η απάντηση. Κλέβουνε βίντεο μεγάλων YouTuber. Μην τους βλέπετε.